bounds. Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Και λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Minecraft επιβίωση. Και στην αρχή, σε αυτό το βίντεο τώρα, θα σας δείξω τα σημαντικά υλικά που πρέπει να έχετε πρώτα απ' όλα. Λοιπόν, πρέπει να έχετε το ξύλο που είναι απαραίτητος σε όλα, και για να φτιάξεις σπίτι και για να φτιάξεις τσεκούρι, σπάθη, να κάνεις τους πυρσούς, την αξίνα, διάφορα. Στο κάνουμε σε μικρά κομμάτια και ας κάνουμε το πάγκο εργασίας. Okay. Στο πάγκο εργασίας έχει πιο πολλά κουτάκια για να χτίσουμε. Κάνουμε τα ξυλάκια και ας κάνουμε την ξύλινη αξίνα για να σπάσουμε πέτρα. Okay. Πέτρα βρίσκεις παντού, σκάβεις λίγο προς τα κάτω και βρίσκεις πέτρα. Και επειδή δεν έχει τώρα εδώ κοντά, σκάψουμε λίγο προς τα κάτω. Και ξέχασα και το φτιάρι να πω. Εγώ τότε το παίρνω στην έχω στο φτιάρι, επειδή δεν μου φαίνεται και πολύ χρήσιμο, γιατί με το φτιάρι σπάς πιο γρήγορα την άμμο, το χώμα, διάφορα τέτοια. Και δεν το κάνω καθόλου το φτιάρι. Okay. Τώρα ας κάνουμε τα υλικά με την πέτρα. Okay. Ας κάνουμε την πέτρινη αξίνα. Okay. Το τσεκούρι για να σπάμε πιο γρήγορα τα ξύλα, και το σπαθί για να σκοτώνουμε τα ζόμπι το βράδυ και τα ζώα για να πάρουμε τροφή. Okay, ας πάρουμε και αυτά τα ξύλα για να διακοσμήσουμε λίγο το σπίτι, για να φτιάξουμε και σπίτι. Και μετά ας βρούμε κανένα ζώο να σκοτώσουμε. Λοιπόν, επειδή δεν μπορώ να παίζω μόνο Minecraft επιβίωση, φυσιολογικά θα παίξω και άλλα παιχνίδια. Λοιπόν, θέλω να με πείτε ή στο Facebook ή στο YouTube ή στην ιστοσελίδα μου να μου δώσετε ένα IP για server για να παίξω σε κάποιον, να σας κάνω δημοσίευση. Όπως είδατε στα προηγούμενα βίντεο, είχα κάνει ένα παιχνίδι, αλλά δεν το έκανα με ομιλία, γιατί έτσι κι αλλιώς είναι και τα πρώτα βίντεο. Τώρα πρέπει να βρούμε ένα κατάλληλο μέρος. Συνεχώς στο Minecraft πρέπει να βρίσκεις και ένα κατάλληλο μέρος για να χτίσεις το σπίτι σου. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ να είναι επίπεδο, γιατί άμα είναι μουναλάκια όλη την ώρα δεν μπορώ να χτίσω καθόλου σπίτι. Σε άλλους μπορεί να χτίζουν πάνω σε δέντρο. Εμένα μου αρέσει επίπεδο.
που είναι πιο καλό. Okay. Ας κάνουμε τώρα το chest. Για να βάλουμε τα υλικά μας μέσα. Okay. Ας κρατήσουμε το μαλλί και λίγα ξύλα. Ας κάνουμε τώρα το κρεβάτι. Χρειαζόμαστε 3 ξύλα και μαλλί, άλλα 3. Πρέπει να βρείτε 3 πρόβατα για να κάνετε και ένα κρεβάτι. Λοιπόν, ας πάμε λίγο να σπάσουμε πέτρα, να βρούμε κάρβουνο για φώτα, για να ψήσουμε. Θα κάνουμε και το φούρνο. Καλά που αυτή η σπηλιά δεν έχει καθόλου ζόμπι, γιατί θα με έβαζε στην αρχή. Και μετά ψάξε και τα υλικά σου. Οκ. Μια ωραία σπηλιά μετά. Εσείς δεν τη βλέπετε καλά. Θα τη δείτε όταν βάζω φώτα. Αυτή τη φορά με ακούτε μόνο, δεν έχω εικόνα. Δεν έβαλα το webcam για να με δείτε. Δεν πειράζει. Πάρουμε όλο το καρουνό για να κάνουμε και φώτα και για να ψήσουμε το φαγητό. Οκ. Πάμε να κάνουμε και πέτρα, γιατί τώρα θυμήθηκα ότι δεν έχουμε και πέτρα. Οκ. Λοιπόν, σκέφτηκα μαζί με τον Troller Gamer, ή και αυτός έκανε δικό του κανάλι, θα παίζει Legend of the Language, αλλά θα είναι και στο δικό μου το κανάλι. Σκέφτηκα να παίζω μόνο Minecraft, να κάνω μετά server, επιβίωση, διάφορα τέτοια. Αλλά δεν ξέρω, θα το σκεφτώ. Φτιάξουμε και τώρα και τον φούρνο. Κάνουμε τα φώτα, όποτε δεν χρειάζομαι αυτό. Είναι 2 πράγματα μόνο, ένα ξυλάκι και ένα κάρβουνο, και έχεις 4. Μια που νύχτος, να βάλουμε και λίγα φώτα, να βάλουμε να ψήνεται και το κρέας. Χαζομάρα, έπρεπε να το πάρω όλο. Να το βάλουμε να ψήνεται μέχρι να ξημερώσει. Αυτά. Οκ. Λοιπόν, ας αρχίσουμε τώρα να χτίζουμε το σπίτι, το πάτωμα όμως. Λοιπόν, και τώρα πρέπει να σταματήσω και νομίζω λίγο εδώ πέρα το βίντεο για να βάλω μια μουσική να ακούσετε, του Minecraft όμως. Θα το κόβω μερικές φορές στην ομιλία για να βάζω μετά μια μουσική. Λοιπόν, αυτά μέχρι τώρα. Απολαύσετε και το βίντεο και όλα τα άλλα που θα φτιάχνω. Bye από μένα.
και μην ξεχνάτε να κάνετε ένα subscribe και ένα like στο κανάλι και ένα share. Αυτά μόνο. Τα λέμε στο άλλο βίντεο που είναι περιπέτειες στο σχολείο. Μπράβο. Okay. Bye. Bye. Hey guys, this is Tryhard Ninja. You just watched the music video to my original Minecraft song, Minecraft Life. If you want to support my music directly, the best way to do it is to follow any of the links in the description of this video and to download